Μάλιστα, κυρίες και κύριοι, Street Beat βλέπετε. Αυτή είναι η εκπομπή που πρέπει να βλέπετε. Είναι η εκπομπή, πιο urban εκπομπή της τηλεόρασης τα τελευταία χρόνια. Σήμερα το Family έχει τα δικά του παιδιά εδώ πέρα, έχει τους professional singers και κάνουν μια συζήτηση εφόλης της ύλης. Ήθελα να πω, είσαστε ένα συγκρότημα το οποίο έχει δημιουργήσει, πέρα από το, αυτό που είπαμε για το διαδίκτυο προηγουμένως, ότι έχει δημιουργήσει πολύ καλό όνομα και με τις ζωντανές εμφανίσεις που έκανε όλα αυτά τα χρόνια. Ποιες από όλο αυτό το πράγμα μέχρι να μπείτε στο Family και να αρχίσει αυτό το πράγμα να γίνεται πιο mainstream, να έχει πιο μεγάλη μοιαστική αποδοχή, ποιες είναι οι συναυλίες οι οποίες σας έχουν μείνει, δηλαδή, ποιες είναι οι εμφανίσεις οι οποίες πιστεύετε ότι το κοινό σας έτσι γούσταρε περισσότερο? Κοίτα, η κάθε συναυλία ήταν ιδιαίτερη για μας. Πιστεύω πως όλες είχαν τη δική της ας πούμε γεύση. Σε φεστιβάλ που είχαμε παίξει και από φεστιβάλ στη Θεσσαλονίκη, πιστεύω ο κόσμος μας περίμενε πώς και πώς να δείτε στους Sinners. Ειδικά τότε που βγήκε τον Άβενε τη Κουβέντα Dance. Γενικότερα, σε live θέλουμε να δώσουμε ένα κλίμα ενός πάρτι. Είμαστε με άγνωστο κόσμο, το οποίο θέλω να δώσουμε να καταλάβουν ότι γνωριζόμαστε μεν, άσχετα αν δεν ξέρουμε τα ονόματά τους. Απλά να είμαστε μια ομάδα. Γνωρίζουν τη μουσική σας και από εκεί πέρα υπάρχει ένα κοινό στοιχείο που μπορείτε να συναντηθείτε, ας πούμε. Εγώ θέλω να επιστρέψω στην ερώτηση που έκανα προηγουμένως τον Σάβα, τον Τάιλα, και να ρωτήσω ακριβώς το ίδιο πράγμα και τον φίλο μας τον Αδάμαντα, ο οποίος δεν μας απάντησε, ας πούμε, έτσι, ποιοι άνθρωποι τον έχουν. Εγώ είμαι περισσότερο του παλιού του 90, δηλαδή δεκαετία του 90. Μ' αρέσει τρομερά funk dubious, σαν ντουμπι περισσότερο. Cypress Hill, House of Pain, S10, τέτοια. Περισσότερο είμαι εκεί. Και μπορώ να σου πω ότι είμαι επηρεασμένος πάρα πολύ από Korn, από τον Jonathan Davis. Μάλιστα. Από τα τραγουδιστά του. Αυτό, ας πούμε, δεν το περίμενα. Ούτε και εγώ το ξέρω αυτό το πράγμα. Εσύ το ξέρεις, αυτό είναι να μην το ξέρεις. Λογικό είναι. Προφανώς θα ξέρετε και τον επόμενο καλλιτέχνη, ο οποίος... Κέος. Επειδή είναι και αυτός Καναδός. Έτσι. Ο Καναδός έχει πολύ ωραία σκηνή, όχι μόνο στο hip hop και στη rock, την independent. Και στην pop μουσική. Τον Brian Adams, τον Alanis Morissette. Όχι. Θα πω θα έλεγα Billy Talent και Alexis on Fire, αλλά εντάξει, το θες αλλιώς. Δεν πειράζει, πάμε λοιπόν να δούμε τον Κέος. Sunday morning, κυρίες και κύριοι. Sunday morning, Κυριακή πρωί. Είσαι συντονισμένοι στο MAD TV, στο Street Beat, είναι η εκπομπή Street Beat. Επαναλαμβάνουμε κάθε τρίτη βράδυ στις 12 και κάτι και τις Παρασκευές σε επανάληψη στη 1 το μεσημέρι για μία ώρα. Βρισκόμαστε μία μέρα ουσιαστικά πριν την μεγάλη βραδιά των VMA, των μουσικών βραβείων του MAD. Και νομίζω ότι είναι και η πρώτη φορά που συμμετέχετε στο διαγωνισμό, όχι πλέον ως performers, αλλά ως διαγωνιζόμενοι, ας πούμε. Έτσι, θέλω να μας πείτε λίγο πώς νιώθετε. Έχετε μπει σε μια διαδικασία ανταγωνισμού, ξέρω εγώ κτλ. Ή το αντιμετωπίζετε χαλαρά και λέτε ότι δεν τρέχει και τίποτα? Ναι, τελείως χαλαρά. Ανταγωνισμού όχι, δεν μπορούσαμε να το πούμε αυτό το πράγμα. Είμαστε τελείως χαλαροί και έκπληκτοι έχουμε μείνει ότι συμμετέχουμε σε αυτό το διαγωνισμό. Να πω κάτι. Ο Γιάννης, ας πούμε, είπε αυτά που είπε, ωραία. Εγώ, ας πούμε, έμαθα ότι είμαστε υποψήφοι και κατευθείαν μπήκα στο ίντερνετ και άρχισα να στέλνω μηνύματα, ψηφίστε. Κατευθείαν. Πάρα πολύ ωραία. Λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, έτσι να πούμε ότι τα παιδιά είναι υποψήφοι στην κατηγορία πρωτοεμφανιζόμενου. Έτσι. Καλύτερο πρωτοεμφανιζόμενο. Καλύτερο πρωτοεμφανιζόμενο. Και κοιτάξτε να δείτε τώρα η ηρωνία του πράγματος, ότι είναι ένα συγκρότημα 15 χρόνια, ας πούμε, και. Εντάξει, μπαρμπάδια. Και είναι στη φάση, ας πούμε, ότι διαγωνίζονται. Γιατί ο κόσμος τώρα έμαθε. Γιατί ουσιαστικά βίντεο κλιπ από μια έτσι μεγάλη εταιρεία όπως είναι η Universal, ξέρω, βγήκε τώρα. Αυτό έτσι γίνεται συνήθως. Και ειδικά με τα συγκροτήματα. Και όχι μόνο στο hip hop, και σε άλλα είδη. Τι θέλω να ρωτήσω, θέλω να ρωτήσω και άλλα πράγματα. Θέλω να ρωτήσω, εσύ από τη Θεσσαλονίκη. Έτσι, ποια νομίζετε πως είναι η βασική διαφορά της hip hop σκηνής στην Ελλάδα της Θεσσαλονίκης με αυτό που έχει Αθήνα? Αν υπάρχει δηλαδή κάτι το οποίο είναι διαφορετικό. Μάλλον η μαγιά, να το πω έτσι, η αθηναϊκή μαγιά είναι λίγο πιο. Είναι λίγο πιο. Είναι πιο υγιό. Είναι πιο υγιό στην Αθήνα. Είναι πιο υγιό, man. Έτσι το βλέπω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι έχω σταματήσει να ασχολούμαι γιατί προσπαθώ και εγώ να ακούω πράγματα στο hip hop που να έχουν κάποιο νόημα. Γιατί πλέον 30 δεν μπορώ να ακούω υγιό με αυτό και εκείνο. Αλλά εντάξει, όσο ασχολούμαι, αυτό μου φαινόταν εμένα. Νομίζω ότι η Αθήνα τα τελευταία χρόνια, δηλαδή τα τελευταία 4-5 χρόνια, έχει ουσιαστικά παραδώσει τη σκητάλη της Θεσσαλονίκης, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά συγκροτήματα και σε επίπεδο δισκογραφίας αλλά και σε επίπεδο underground που κάνουν μεγαλύτερη αίσθηση. Αυτό ισχύει, να συμπληρώσω, ισχύει και στα υπόλοιπα πράγματα, ας πούμε, τα μουσικά πράγματα. Δηλαδή βλέπουμε, ξέρω εγώ, συγκροτήματα rock που έρχονται από τη Θεσσαλονίκη. Pop που έρχονται από τη Θεσσαλονίκη. Λαϊκή τροβαδούρη, ας πούμε, και τραγουδοποιοί και τραγουδιστές. Που είναι εξαγώγημα πρώτη. Και σκυλάδες, ας πούμε, που έρχονται από πάνω και είναι ουσιαστικά όλοι από το βορρά. Ίσως επειδή
να πω ασχοληθήκαν αρκετά με την Αθήνα, άρχισαν να ασχολούνται και με άλλα πράγματα και απλά ο επόμενος σταθμός ήταν η Θεσσαλονίκη, να το πω έτσι. Έτσι πιστεύεις. Εγώ νομίζω ότι στο hip hop στην Αθήνα αναλυθήκαν πάρα πολλές κόντρες. Και πάνω τα έχουμε. Τόσο πολύ όμως, δηλαδή και σε τόσο επίπεδο και σε δισκογραφικό επίπεδο και τα λοιπά, δεν νομίζω να υπάρχει στη Θεσσαλονίκη. Σε δισκογραφικό ακόμα όχι. Μάλιστα, θα δούμε Executioners. Τι είναι Executioners ακριβώς, είναι DJs, ομάδα από εκεί έχουν διαφορετικούς MCs. Ουσιαστικά είναι DJs οι οποίοι βγήκαν μέσα από, από τη φάση του DMC, έτσι δεν είναι. Ναι, μέσα από τη φάση του DMC. Και αυτό είναι το κομμάτι που είναι με τους Linkin Park, με τον Σινόντα. Με τους Linkin Park και με τον κιθαρίστα από Static X, τον Wayne Static. Και έχει πολλές γνωστές φάτσες μέσα στο βίντεο, θα δείτε. Πάμε να δούμε. Ο τίτλος του βίντεο είναι It's Going Down. Έχουμε τους Professional Sinners, Pro Sinners εδώ για περίπου... Περίπου μία ώρα. Περίπου, ναι, 45 λεπτά ακόμα. Έστω, συνεχίζουμε εδώ πέρα στο Street Beat με την πολύ ωραία ατμόσφαιρα και παρέα που έχουμε και βλέπουμε αυτά τα βιντεάκια σήμερα τα οποία έχουν διαλέξει τα παιδιά, οι Σίνες, οι οποίοι είναι και οι καλεσμένοι μας. Και θα συνεχίσουμε να δούμε Everlast. Ο Everlast, για όποιον δεν ξέρει, είναι ο MC, ο βασικός MC από τους House of Pain. Ένα συγκρότημα το οποίο έβγαλε τρεις δίσκους, νομίζω. Έτσι. Η φασαρία έγινε με τον πρώτο του 1992. Ναι, και εγώ θέλω να συμπληρώσω εδώ. Ήμασταν στην Κύπρο τις προάλλες με τα παιδιά και μου λέγανε ότι από τους Κόρνο ο τραγουδιστής, ναι, ότι έχει πρόβλημα υγείας και ότι πάντοτε στα ενδιάμεσα μεταξύ τραγουδιών πηγαίνει πίσω και εισπνέει οξυγόνο και δεν ξέρω και εγώ τι. Ένα αντίστοιχο πρόβλημα έχει και ο Everlast. Ο Everlast έκανε ευχήνση της καρδιάς. Ένα αντίστοιχο πρόβλημα έχει και ο Everlast, όπως και πολλοί πολλοί άλλοι, και ο DMX ας πούμε έχει άσθμα κτλ. Ο Everlast όμως, λόγω του ότι εγχειρίστηκε κάποια στιγμή, έκανε bypass. Οι ανάγκες που υπήρξαν πάνω στη σκηνή και οι συναυλίες και η περιοδία κτλ. Τον κάνανε να κουβαλάει μαζί του ολόκληρο ιατρικό τίμα, ας πούμε, για να τον παρακολουθεί. Ελπίζω ότι δεν θα σας τύχει ποτέ αυτό το πράγμα. Ναι, ναι, το ελπίζουμε. Αυτό ποιο δίσκο είναι τώρα που θα δούμε, Σάβα? Είναι το τελευταίο δίσκο του Everlast, ο οποίος βγήκε independent, δεν είναι σε μεγάλη εταιρεία και το βίντεο. Έβγαλε δύο βίντεο από το δίσκο αυτό. Έβαλε και μια διασκευή του Johnny Cash και τώρα ακολουθεί αυτό. Τα βλέπω στο YouTube, δεν τα βλέπω πουθενά αλλού. Έχω MTV και τα διασκευή, δεν το έχω δει πουθενά. Ωραία. Αλλά πάει καλά ο δίσκος από ό,τι λέει και ο ίδιος στο blog του και αυτά. Ότι είναι ευχαριστημένος με την πορεία του σαν independent πλέον. Ότι και με τη λακκοκανόστρα τώρα τραγεί σαν τρελός, οπότε... Οπότε ας πάμε να το δούμε εδώ στο MAD TV, ολοκίνητο βίντεο κλιπ Everlast και επιστρέφουμε. Έχουμε τους Professional Sinners στο MAD TV σήμερα στο Street Beat, μια μέρα πριν τα Video Music Awards. Σημειολογικό, ας το πω, τέλος πάντων το γεγονός. Ίσως θα είναι και σημειολογικό, αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε έτσι πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Κατά καιρούς τα λέμε και... στην παρέα που κάνουμε και τώρα το τελευταίο χρονικό διάστημα στις συναυλίες. Στις συναυλίες σας έχει τύχει κάτι έτσι, ένα ευτράπελο το οποίο να θυμάστε κάτι εκτός αυτό που πήγες να ρίξεις την τέντα προχθές? Υπάρχουν άλλα πράγματα έτσι που έχουν συμβεί? Ναι, ναι. Κάνε να τα πούμε στην τηλεόραση. Έλα, μετά τις 12 είναι η ώρα, είναι περίπου. Το πολύ πολλά σας παίξει κανένα θέμα. Πολλές μπύρες είχα πει μια φορά. Κατουρίστηκε την καρδίτσα. Όχι, όχι, εντάξει, ευτυχώς δεν είναι κάτι. Συγκρατήθηκα. Απλά έκανα μια συναυλία αγκαλιάζοντας το μόνιτορ. Μπορείς μικρόφωνο, έτσι. Με μικρόφωνο στο χέρι, το άλλο χέρι αγκαλιά το μόνιτορ. Με μικρόφωνο, τι ηχολήπτη είχατε, ρε. Σου λέω, καλύτερο. Δεν έχει ξαναγίνει. Ήταν μια φανταστική βραδιά. Και γονατιστός. Για ποια εποχή μιλάμε τώρα? 2007. Φτάνει. Πάμε και πίσω λίγο. Πολύ προσωπικό. Να πω ότι με το που πήγαμε στο μαγαζί, μας δώσαν κάτι καρτέλες, οι οποίες πηγαίναμε στον πάνω αυτές τις καρτέλες και κάναν τρυπούλες, έτσι ώστε στο τέλος της συναυλίας να δούνε πόσες μπύρες είχαμε πιει, ας πούμε. Και το λέω το Σάβα, το λέω, κανόνισε, δεν το κάνεις ουρωτήριο το χαρτάκι. Είπε σε μένα. Είχε μείνει τόσο χαρτάκι στο τέλος, είχε μείνει τόσο χαρτάκι. Δεν υπήρχε μέρος για να τρυπήσεις σε βιβλικό μου. Όλο ήταν τρύπιο παντού. Δεν μπορούσα να χτυπήσει άλλο τύπα. Μια φανταστική βραδιά στην καρδίτσα. Ο Γιάννης αυτό το πράγμα έπινε. Βέβαια μετά από εκείνη τη βραδιά βγήκε ο νόμος στους Σίνες ότι πριν το live το μπορεί να δύο μπύρες. Και μετά πιες ό,τι θέλεις. Ναι, αυτό το κάναμε, προσπαθήσαμε να το κάνουμε και εμείς μια περίοδο με κάποιους από το Φάκουλι, αλλά... Α, μας έπιασε αυτό. Όχι, δεν τα καταφέραμε, εντάξει. Δεν τα καταφέραμε. Σφυρίζει. Σε εμάς και στη βοήθηση. Κάποιοι παίρνουν χάπια για το συμπρότι του. Σε εμάς βοήθησε το γεγονός ότι εγώ έκανα μοντάζ το βίντεο από το live και το ανέβασα στο YouTube, οπότε ο Γιάννης είδε ότι ήμουν εγώ μπροστά και προσπαθούσα να ελέγξω το κοινό, να κάνω «Γιο, γιο, πηδήξτε, κάντε ράντε» και ο Γιάννης ήταν στα γόνατα και μετά... Να πω ένα άλλο που είχα κάνει stage diving και με κρατάει ο κόσμος απάνω και εγώ με το μικρόφωνο και τραγραπάρω και εκείνη την ώρα σταματάω και κλείνω τα μάτια και λέω πώς θέλω να κοιμηθώ εδώ πάνω τώρα. Και γυρίζεις εκεί. Τα άκλεισα κανονικά. Εντάξει, τι άλλο να πούμε. Θα δούμε ένα βίντεο κλιπ και επανερχόμαστε. Πάμε.